Θωμάς εκπλήρωσε στα σύμπαντα παραγγελόμενος εις το σώσει τον κόσμο. Αυτά ακούσαμε πάρα πολύ χαρά και εμείς, όσα έψαλαν οι καλυπέλαδοι οι οξάδες του ναού αυτού. Και βέβαια, παρατηρώντας και την φύση γύρω μας τώρα την Άνοιξη, που έχει έρθει έτσι ορμητικά και έχει εισβάλει στην χειμωνιάτικη εποχή μας, χειμωνιάτικη λόγω των προβλημάτων που έχει ο λαός μας. Μαζί λοιπόν με τη φύση που χαίρεται, εκπλήρωσε τα σύμπαντα και τις δικές μας ψυχές με χαρά. Ο Κύριος με τον έρθει στον κόσμο, το ακριβώς είναι το παραγγελμένο. Αυτό είναι το ευθύμιο με το οποίο τελειώνει και ολοκληρώνεται το πολιτίκιο της Κυριακής της Ορθοδοξίας που σήμερα εορτάζουμε. Και βέβαια αυτό ολοκληρώνει το πολιτίκιο αυτό λέγοντας όφεν με ευχαρίστως λόγας. Γιατί λοιπόν θα πρέπει με χαρά την ευχαρίστηση να εργοούμε, να αναφωνούμε, να ψάλουμε το χαρά εκπλήρωσε τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός, διότι όπως το ίδιο το πολιτίκιο λέει, βουλής ιδάλου, με τη θέλησή του δηλαδή ερχόμενος ο Κύριος στον κόσμο και σταυρωθείς και επαθείς και σταυρωθείς για μας, μας έδειξε ακριβώς τον δρόμο τον οποίο θα πρέπει να ακολουθήσουμε και εμείς για να συναντήσουμε τον Αναστημένο Χριστό. Είναι ένας δρόμος δύσκολος οπωσδήποτε. Όπως είναι και όλη η περίοδος της Μεγάλης Σαρακοστής, στην οποία ήδη έχουμε εισέλθει ήδη παραδείγμα την περίοδο αυτή, στην Κωστοτήριο περίοδο όπως λέγεται, της Μεγάλης Σαρακοστής. Ήδη έχουμε συμπληρώσει τη μία εβδομάδα, έχοντας σαν αποκορύφωμα αυτή η εβδομάδα αυτή την Κυριακή της Ορθοδοξίας. Βέβαια, ολόκληρη η Σαρακοστή, ολόκληρο το τριώδιο, αν το δει κανείς, είναι σαν μια κλίδα που μπορεί να θεωρηθεί. Και σκέφτηκα μάλιστα αυτή τη σκέψη έκανα λόγω ότι βρισκόμαστε σε ένα μετόχι μιας μονής, της μονής του Όρου Σινά, στο οποίο όπως πολύ παραγνωρίζετε από εδώ εκκλησιάζεστε, ότι είχε ζήσει, είχε μελαγχολήσει ένας από τους ο οποίος και έγραψε το μοναδικό βιβλίο, το κλίμα των Αραριτών. Μάλιστα το μήνυμα που θα εορτάζει την Εκκλησία μας περίπου σε 3 εβδομάδες από σήμερα. Θα γνωρίζετε οπωσδήποτε λόγω και της συχνής σας εδώ λειτουργίας ότι είναι ένα βιβλίο με το οποίο ξεκινάει κανείς βήμα και καταλήγει τελικά από την μετάνοια, από την αποταγή, από την μετάνοια και καταλήγει τελικά στο να ενωθεί η ψυχή του ανθρώπου με τον Αναστημένο Χριστό. Έτσι είναι και η Σαρακοστή. Αυτή τη σκέψη έκανα. Ξεκινήσαμε, για παράδειγμα, θυμόμαστε όλοι μας την περίοδο του Τριωδίου με την ταπείνωση. Μας έδειξε η Εκκλησία με το να θυμηθούμε την παραβολή του τελώνου και Φαρισαίου, γιατί έτσι ξεκίνησε αυτή η περίοδος του Τριωδίου, κάποιον δρόμο, κάποιο σκαλοπάτι που πρέπει να οπωσδήποτε να ακολουθήσουμε, που είναι η ταπείνωση. Και βέβαια να δίνει κανείς να έχει ένα ταπεινό φρόνημα, να μην έχει τον εγωισμό. Και βέβαια σε συνδυασμό πάρα και με την προσευχή, η προσευχή του τελώνου, με το πώς πρέπει να προσευχόμαστε. Ήταν ένα πολύ καλό έτσι εναρκτήριο λάκτισμα θα λέγαμε, το πρώτο σκαλοπάτι του Τριωδίου. Το συνεχίσαμε μετά με την Κυριακή του Ασώτου που θυμηθήκαμε τι προβάλλει τότε η Εκκλησία, μας προβάλλει τη μετάνοια. Ότι όλα είναι δυνατά σε έναν άνθρωπο, εάν μετανοήσει, να συγχωρηθούν όλες οι αμαρτίες του. Ήταν ένα μήνυμα πολύ ισχυρό την Κυριακή του Ασώτου, που βέβαια και αυτό μας προχώρησε έτσι περαιτέρω την επόμενο βήμα στην Κυριακή της Απόκρεο, όπου ακούσαμε όλοι μας το Ευαγγέλιο, το οποίο λέγεται και Ευαγγέλιο της κρίσης, όπως έτσι έχει η Εκκλησία δώσει αυτή την προσωνυμία, ότι ένας δρόμος σίγουρος και ασφαλής για να σωθεί κανείς είναι το να αγαπήσει τον άλλο, τον διπλανό του, τον απέναντί του, τον γείτονά του, τον πλησίον. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς πόσο ο Θεός θα κρίνει τον κόσμο. Εδώ μάλιστα πάλι αφορμόμενος από την παρουσία μου εδώ στον χώρο αυτό για σήμερα,
Και έχοντας υπόψη μου ότι στη Μονή Σινά ήταν μάλιστα και ένα αντίγραφο, μια κυρία κρατούσε στην περιφορά της, κάναμε των εικόνων, μια εικόνα, ένα αντίγραφο της εικόνας του Χριστού, του Σινά, είναι αυτή η περίφημη εικόνα εγκαυστικής τέχνης, όπως λέγεται, που κάποτε πρέπει να κάποιος να την κρατάει, που έχει αυτό το βλέμμα το μοναδικό και ανεπανάληπτο Χριστός, με το ένα μάτι φαίνεται να συμβολίζει κάτι και με το άλλο βλέμμα του κάτι άλλο. Έχει θεωρηθεί μάλιστα από τους ειδικούς και από τους ανθρώπους της εμπειρίας της χριστιανικής ζωής. Έχει ερμηνευτεί ότι η μία του πλευρά αυτή μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι ο Χριστός σαν δίκαιος κριτής, που είναι λίγο αυστηρός, γιατί θα πρέπει να θυμόμαστε ότι θα έχουμε κάποτε και την κρίση. Και η άλλη του πλευρά φαίνεται κάπως πιο ηλιαρός, ο Θεός είναι αγάπη. Ο Θεός είναι αγάπη, περιμένει όλους μας να μας δεχθεί στις πατρικές του αγκάλες, αλλά είναι και κριτής. Αυτό λοιπόν το μοναδικό έτσι, συνδυασμό έχει αυτή η εικόνα του που βρίσκεται στη Μονή Σινά, στο καθολικό της Μονή Σινά, και βέβαια ακριβώς μας αισθητοποιεί κάπως αυτό που πριν από λίγο σας είπα για την Κυριακή της Συγγνώμης που γιορτάσαμε την Κυριακή των Εκόπλη, ότι δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς ο Θεός θα κρίνει τον κόσμο. Δύο πράγματα όμως ο ίδιος μας έχει πει ο Χριστός μέσα από το Ευαγγέλιό του. Δύο είναι αγώνα σίγουρα. Είναι η ορθή πίστη στο πρόσωπο του Χριστού, είναι αυτό που γιορτάζουμε σήμερα την Κυριακή της Ορθοδοξίας, και δεύτερον, πολύ σημαντικό, είναι η αγάπη σαν κριτήριο. Η αγάπη προς τον πλησίο μας. Το αγαπάτε αλλήλους. Είναι αυτό που θυμόμαστε στο Ευαγγέλιο της κρίσης, το ότι το ασθενής είναι και επισκέψαστέμε, και φυλακή είναι και γυμνός είναι και με ενδύσατε. Όλα αυτά τα θυμάστε, δεν θα σε κουράσω με αυτά. Απλώς θέλω να κάνω μια έτσι επισκόπηση, ότι έχοντας ερωτάσει λοιπόν και αυτή την Κυριακή, έχοντας τα κριτήρια δηλαδή της οδηγίας μας, προχωρήσαμε μετά και εισήλθαμε εδώ και λίγες μέρες στο στάδιο της Σαρακοστής, που είναι ένα στάδιο αρετών, όπως λένε τα εκτροπάρια. Είναι μία περίοδος που πρέπει να διέλθουμε έτσι ώστε να φτάσουμε τελικά στην Ανάσταση. Είμαστε λοιπόν ήδη σήμερα, μια εβδομάδα έχουμε διανύσει την περίοδο αυτή της Σαρακοστής, που είναι περίοδος μετανοίας για όλους μας. Η Εκκλησία προβάλλει, όπως ξέρετε πολύ καλά, το όλο πνεύμα της Σαρακοστής είναι τέτοιο, προβάλλει και ένα θεσμό της, την νηστεία. Βέβαια η νηστεία όχι μόνο των τροφών, αλλά είναι και η νηστεία των τροφών και των παθών. Γιατί δεν θα πρέπει κανείς να κάνει μια νηστεία μόνο των τροφών, αν δεν συνδυάσει οπωσδήποτε και των παθών, των κακών μας συνηθιών, να πληγώνουμε τον άλλον, να κατακρίνουμε και όλα αυτά τα οποία δυστυχώς τα έχουμε βάλει πολύ σε δεύτερη μοίρα και προβάλλουν περισσότερο κάποιοι άλλα πράγματα. Έχοντας λοιπόν η εμπειρία της Εκκλησίας μας λέει ότι μαθαίνοντας να λέμε όχι στις τροφές, ξέρουμε αυτή η περίοδος έχει κάποιες συγκεκριμένες τροφές που πρέπει να απέχουμε. Όχι πως αυτές οι τροφές είναι κάτι που είναι αμαρτωλές τροφές, αλλά πρέπει να απέχουμε από κάποιες συγκεκριμένες τροφές. Μαθαίνοντας λοιπόν να λέμε όχι στις τροφές, μαθαίνουμε να λέμε και όχι στις κακίες μας. Μαθαίνοντας να λέμε όχι στις τροφές στην νηστεία των παθών και των τροφών, μαθαίνουμε να λέμε ναι στο θέλημα του Θεού. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το κριτήριο. Η νηστεία μας αυτός είναι ο σκοπός. Μας βοηθάει να λέμε ναι στο θέλημα του Θεού. Ένα θέλημα του Θεού το οποίο εκφράστηκε μέσα από την ίδια τη ζωή του Χριστού, από τη διδασκαλία του, από τους Αποστόλους. Είναι όλους αυτούς που ο άξιος λειτουργός σήμερα της λειτουργίας μας, εκεί στην λιτανία που έγινε, ανέφερε εγκομιάζοντάς τους προφήτες, τους Αποστόλους, τους μάρτυρες, τους ομολογητές, όλους αυτούς που εθυσίασαν και τη ζωή τους ακόμα, για να μπορούμε εμείς σήμερα εδώ ελεύθεροι και μετά από τόσους αιώνες να τιμούμε αυτούς όλους τους ανθρώπους, να εορτάζουμε την δύναμη της Ορθοδοξίας, να έχοντας όλες αυτές τις πνευματικές προποθέσεις να μπορούμε να λατρεύουμε τον Θεό εν πνεύματι και αληθεία, έχοντας υπόψη μας, έχοντας σαφή επίγνωση
ποιο είναι το πρόσωπο του Χριστού. Το πρόσωπο του Χριστού το οποίο καλούμαστε να ενωθούμε μαζί Του. Γιατί αυτή είναι όλη η πορεία της χριστιανικής ζωής, να καταλήξουμε με τη χάρη του Θεού, να ενωθούμε με τον Θεό. Να ενωθούμε με τον αναστημένο Χριστό, να συναντήσουμε τον αναστημένο Χριστό. Αλλά θα έπρεπε να υπάρξουν πολλοί αγώνες, αιώνες τώρα, αγώνες με θυσίες και με αίματα, για να ορθοτομήσει η Εκκλησία το λόγο της αληθείας. Δηλαδή ακριβώς να οριοθετήσει μέσα από τις πολλές πλάνες και τις διάφορες αιρέσεις που ανεφίλησαν ανά τους αιώνες, να ορθοτομήσει και να περιγράψει ακριβώς ποιο είναι το πρόσωπο του Χριστού, το οποίο καλούμαστε να ενωθούμε μαζί Του. Αυτό ακριβώς γιορτάζουμε σήμερα. Είναι η δύναμη, ο θρίαμβος της Ορθοδοξίας, της ορθής δόξας. Δόξα, η πίστη. Ορθοδοξία, η ορθή πίστη. Η οποία όμως, η ορθή πίστη, η Ορθοδοξία μας, για να είναι ολοκληρωμένη και να μας οδηγήσει εκεί που πρέπει όλοι να στοχεύουμε, δηλαδή στην ένωση των ψυχών μας, στην ένωσή μας με τον Χριστό, πρέπει να είναι και ορθοπραξία. Πρέπει οπωσδήποτε να μην μείνουμε στους εορτασμούς αυτής της μέρας, που είναι πολύ λαμπρά, όπως και το πολιτίκιο είπαμε, «Χαρά σε πλήρωσε στα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών», αλλά να γίνει και ορθοπραξία. Και αυτό είναι ό,τι σημαντικότερο. Δηλαδή να μετουσιωθεί όλη αυτή η πείρα της Εκκλησίας που μας έχει δώσει τόσους αιώνες, η διδασκαλία των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας, τα παραδείγματα, τα ζωντανά παραδείγματα των Αγίων της Εκκλησίας μας που βίωσαν το Ευαγγέλιο, έχουν περάσει από αυτά που εμείς καλούμεθα να περάσουμε. Όλα αυτά να τα αξιοποιήσουμε και μέσα από τη μετάνοια και τη πνευματική ζωή και όλα αυτά που η Εκκλησία μας παρέχει, και ειδικότερα αυτή την περίοδο της Αύγουστης, να τα κάνουμε και ορθοπραξία. Αυτό θα είναι και αυτό που θα μας ξεχωρίσει από τους άλλους. Όχι πως πρέπει να ξεχωρίσουν οι χριστιανοί από τους άλλους, αλλά είναι το μήνυμα που πρέπει να δώσουμε. Γιατί, όπως ακούσαμε και στο Ευαγγέλιο σήμερα, είναι η κλίση των Αποστόλων. Είναι αυτό ακριβώς που ο ένας έδειχνε στον άλλον Απόστολο τον Χριστό. Έδειχνε ποιον πρέπει να ακολουθήσουν. Και οι Απόστολοι με τα χαράς άφησαν τα πάντα και τον ακολούθησαν. Αυτό λοιπόν εύχομαι σε όλους μας να το βιώσουμε, να προχωρήσουμε από την Ορθοδοξία στην Ορθοπραξία με τη βοήθεια της Εκκλησίας που μας δίνει αυτή την περίοδο πλουσιοπάρα από πολλές ευκαιρίες, μέσα λατρευτικές ευκαιρίες, μέσα από τις λειτουργίες, από τις προηγιασμένες, από τους χαιρετισμούς που καλούμαστε να φέρουμε σαν μεσίτρια, σαν εγγυήτρια την Κυρία Θεοτόκο και τους Αγίους που έχουν ομολογήσει τον Χριστό και ακόμα και τον Άγιο Γεράσιμο που ο άξιος λειτουργός της σημερινής Θείας Μυσταγωγίας μου υπενθύμησε ότι είναι εδώ κάπου θαμμένος στο περίβολο της μονής αυτής, να μας θυμίσει ότι αξίζει, αν όχι να δώσουμε τη ζωή μας, που ο Θεός το ξέρει αν και αυτό θα κληθεί να το κάνουμε. Βλέπουμε τώρα υπάρχουν περιοχές όπως η Συρία, η Ορθόδοξη, όπου κάποιοι άνθρωποι, χριστιανοί και εμάς, ενώ ήσαν τόσο ήσυχα και αυτά, κλήθηκαν να ομολογήσουμε τον Χριστό. Μπορεί να μην χρειαστεί να γίνει αυτό σε εμάς, αλλά θα πρέπει στη ζωή μας καθημερινά να τον ομολογούμε. Και κυρίως μέσα από τις σχέσεις μας με τους άλλους. Στο πρόσωπο του άλλου, του γείτονά μας, του διπλανού μας, του πλησίου μας, θα πρέπει να δούμε το πρόσωπο του Χριστού. Και αγαπώντας τους άλλους, αγαπάμε και τον Χριστό. Έχοντας λοιπόν αυτό υπόψη της φυσίας των μαρτύρων, θα πρέπει και εμείς να θυμόμαστε ότι πρέπει και εμείς κάτι να κάνουμε, κάποια θυσία, κάποια προσπάθεια μεγάλη, για να προσεγγίσουμε με τη χάρη του Θεού τον Χριστό, στον οποίο αξίζει κάθε δόξα, τιμή και προσκύνηση εις τους αιώνες των αιώνων.